Είμαι η Δόκτωρ Λίζα Βάρβογλη, ψυχολόγος ψυχοθεραπεύτρια. Έχω σπουδάσει και εργάζομαι στο Χάρβαρντ. Έχω παραπάνω από 10.000 ώρες εμπειρίας σε θεραπεία παιδιών, εφήβων, οικογενειών και ενηλίκων. Και τα βιβλία που έχω γράψει για μικρούς και μεγάλους έχουν ξεπεράσει τα 20 τώρα, είναι best seller και βραβευμένα. Αν ψάχνετε να βρείτε ποια είναι τα στοιχεία στο ζώδιό σας που σας κάνουν να προσελκύετε αρνητικά άτομα, δεν θα τα βρείτε. Οι αρνητικοί άνθρωποι λειτουργούν σαν τις μπαταρίες. Χρειάζονται έναν θετικό άνθρωπο απέναντί τους. Οπότε δεν θα ψάξουν για άλλους αρνητικούς ανθρώπους, αλλά για θετικούς. Έτσι, άσχετα με το ζώδιό σας, προσελκύετε τοξικά άτομα αν είστε καλή ακροάτρια, για παράδειγμα. Αν ξέρετε να ακούτε τον άλλον, αν του αφιερώνετε χρόνο και κάθεστε ενώ σας αναλύει το άλλο άτομο όλα του τα προβλήματα, όλοι θα θέλουν να σας έχουν κοντά τους. Τα τοξικά άτομα όμως πάνε ένα βήμα παραπέρα σε όλο αυτό, έτσι το παρατραβάνε. Δεν σας ρωτάνε όμως για σας, για τα δικά σας προβλήματα, για τις δικές σας έγνοιες, απλώς μπουρου σας λένε τα δικά τους. Έτσι, μαζί με τους φίλους προσελκύετε και τοξικά άτομα, νάρκισσους, συναισθηματικά βαμπύρ, όλους αυτούς τους τοξικούς τύπους που σας εκμεταλλεύονται χωρίς όμως να δίνουν τίποτα πίσω σε εσάς. Πώς να το λύσετε? Βάλτε όρια στον εαυτό σας. Έτσι, stop. Πόση ώρα θα ακούσετε? Αποφύγετε αυτά τα άτομα. Άλλο πρόβλημα, άλλο στοιχείο του χαρακτήρα σας. Εάν είστε ανοιχτός άνθρωπος, ειλικρινής και εμπιστεύεστε τις σκέψεις και τα σχέδιά σας εύκολα, τότε οι τοξικοί άνθρωποι δυστυχώς ερμηνεύουν τη συμπεριφορά σας με λάθος τρόπο. Σας βλέπουν ως επιθετικό ή ως επιτυχημένο άτομο ή ως κάτι που τους κάνει να νιώθουν οι ίδιοι κατώτεροι. Οπότε σας προσεγγίζουν για να σας αποθαρρύνουν ή να σας βάλουν τελικά τρικλοποδιά. Πώς να το λύσετε? Μη μοιράζεστε τα σχέδια, τους στόχους ή τα όνειρά σας με άτομα που σας ζηλεύουν, που δεν σας έχουν φερθεί σωστά στο παρελθόν και με ανθρώπους που θεωρείτε ότι είναι τοξικοί. Διατηρήστε τη συζήτηση σε ένα πολύ επιφανειακό επίπεδο. Ένας άλλος λόγος. Είστε πολύ καλό και θετικό άτομο. Βοηθάτε τους άλλους, έχετε πάντα κάτι καλό να πείτε, έχετε αισιοδοξία και έτσι οι τοξικοί άνθρωποι έρχονται κοντά σας για να τους λύσετε το πρόβλημα ή να τους μεταδώσετε όλα αυτά τα θετικά χαρακτηριστικά σας. Στην πραγματικότητα δεν θέλουν να κάνουν οι ίδιοι προσπάθεια να αλλάξουν, οπότε ό,τι και αν κάνετε εσείς, αυτοί θα παραμείνουν τοξικοί. Πώς να το λύσετε? Βάλτε όρια. Όρια στο πόσο χρόνο θα μιλήσετε. Όρια στο πόσο χρόνο θα τους αφιερώσετε. Μάθετε να λέτε όχι και να τους αποφεύγετε. Σας αρέσει να σας χρειάζονται? Μπορεί αυτός να είναι ο λόγος που προσελκύετε τοξικούς ανθρώπους. Ίσως το να βοηθάτε άτομα σας βοηθάει να βλέπετε τα θετικά στον ίδιο σας τον εαυτό, να ζείτε σύμφωνα με τις αξίες σας και να έχετε νόημα στη ζωή σας. Οι τοξικοί άνθρωποι όμως δεν το βλέπουν έτσι, έχουν κακή πρόθεση και σας εκμεταλλεύονται.